Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε καλά. Σούπερ στο κάτω παύλα, έτσι χαμογελάκι εδώ. Τι κάνετε, πως είστε, από δίπλα μου είναι ο Ιάπρονας. Παίζει ένα γιάρα Ιάπρονα. Γεια σας παιδιά. Τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Εμείς είμαστε πάρα πολύ καλά. Θα παίξουμε το δεύτερο βίντεο Brawl Stars μαζί με τον ξαδερφό μου τον Ιάπρονα εδώ. Ναι. Και έχουμε σκοπό ή να πάμε τον Mortis 28 Tire. Ναι, πήρα Mortis πριν περίπου 1-2 εβδομάδες και τον έχω κάψει. Ναι. Εγώ του ανέβασα 21 win streak με το Mortis, αλλά μετά δυστυχώς έχασα. Και πάμε λίγο στο whole brawl, όχι brawl hockey. Βάλ' το. Γκολ, ναι. Μπράβο, να νικήσουμε και τα τρόπαια, να τα πάρουμε για το Mortis. Έλα. Όχι. Έλα, μην πεθάνω. Εντάξει, μην το χάσω. Όχι ρε φίλε. Έλα, σκότω το set. Ναι, δεν πήγε καλά αυτό. Και θέλω να σας πω και ένα τεράστιο ευχαριστώ για τους 100 subs, όπως ζήτησα στη νέα χρονιά. Ήταν ένα μικρό καναλάκι στην αρχή που το έκανα στην την πλάκα μου και για το όνειρό μου, γιατί από πάντα έκανα σαν να ήμουν YouTuber. Και τώρα πραγματικά είμαι όντως YouTuber. Ναι, γκολ. Ναι. Και με πήγατε 100 subs, κάτι που δεν το περίμενα. Τώρα κάποιοι θα πείτε ρε σιγά τα σε 100 subs. Για μένα είναι πολύ μεγάλος στόχος αυτός. Και κιόλας σε 2 μέρες έχω γενέθλια, γι' αυτό θα ήθελα παρακαλώ να φτάσουμε στα 110. Είμαστε 108. Άλλους 2 θέλουμε, άλλους 2 legends να μπουν στην παρέα, να φτάσουμε 110. Τώρα δεν σας πιέζω, δεν θα είμαι σαν κάποιους άλλους YouTuber που θα λένε κάντε subscribe και like και... Εντάξει, δεν είναι, απλά είναι, κάντε ό,τι θέλετε, δεν με νοιάζει. Anyways, τέλος πάντων, εδώ από ό,τι βλέπουμε, προσπαθούμε να βάλουμε και το τρίτο γκολ, αλλά ο Squeak είναι σπαστικός. Nerf Squeak. Όλοι κάτω στα σχόλια, κάτω Nerf Squeak. Nerf Squeak όταν είναι αντίπαλος. Όχι, πώς το χάσα. Όταν είναι στην ομάδα μας ο Squeak, τότε το θέλουμε. Όταν είναι αντίπαλος, τότε... Nerf αντίπαλος Squeak. Αυτό. Και πάμε, Hyper. Τι κάνει ρε. Ναι, νομίζω πως το χάλασε το Hyper. Ναι. Δεν πειράζει. Στο επόμενο μας θα δούμε τι είναι το Hyper. Εν τω μεταξύ μου είπανε να το πάρω και ότι είναι καλό και εγώ δεν ξέρω καν τι κάνει, οπότε ξέρεις τι κάνει. Ναι. Κάνεις την ulti σου και έρχονται πάλι πίσω. Τα νυχτερίδια. Εντάξει, καλό ακούγεται. Ναι, μπράβο, νικήσαμε. Αλλά άμα αλλάξεις πορεία, δεν θα σου έρχεται έτσι όπως η κανονική δύναμη του Καρλ. Θα έρχονται στο σημείο που βάρισες την ulti. Ωραία. Πάμε. Λίγο. Πρέπει να νικήσουμε το μας, πιστεύω, για να πάμε 28. Πήρα Λέον τώρα να δούμε τι θα γίνει. Και γιατί θέλω να το πουσάρω μάτς. Πριν λίγο καιρό τον πήρα. Ελπίζω να μην χάσουμε. Μην είναι καλή αντίπαλη. Όχι. Έχουν Chester και Mortis. Πιστεύω εντάξει. Πιστεύω κάτι μπορούμε να κάνουμε. Κάτι, αλλά... Όχι! Για λίγο κρίμα. Δεν πειράζει. Πού είναι η μπάλα, Να την... Έλα. Γκάτσετ. Μπράβο. Αλλά πρέπει να... Όχι ρε φίλε, τι έχασα. Γιασίν Ρίκο. Λοιπόν. Γιασίν και Μπουφόν και Κασίγιας μαζί. Όλα είναι. Και Βαντεριτσάρ. Τα πάντα. Τώρα που λέμε για τερματοφύλακες, θέλω να μου πείτε κάτω ποιος είναι ο αγαπημένος σας τερματοφύλακας. Για μένα, κατά τη γνώμη μου, είναι Γιασίν. Όχι. Για μένα, κατά τη γνώμη μου, είμαι εγώ επειδή παίζω τέρμα. Δεν έχεις πλάκα κάνω. Στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Όχι στο ποδόσφαιρο από τα τα Lidl. Στο επαγγελματικό το ξέρω. Όχι στο ποδόσφαιρο από τα Lidl. Τελείωνες. Σταμάτηκες. Anyway, τώρα αν ρωτήσετε ποιος είναι αυτός που είπε ο Ιάπρονας, ποιος είναι, σταμάτα κι εσύ. Είναι ο τρίτος της παρέας. Ο αδερφός μου. Ο πιο μεγάλος. Γενικά έχει κάποια προβλήματα θυμού. Ρεϊτζάρει συνέχεια. Έχει κάποια προβλήματα θυμού γενικά. Το έχει κάψει. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι προς όλα τα randoms μου. Γιατί σταματάτε να παίζετε?
Για να σε βλέπουμε να Μπράβο! θυμώνεις, ρε. Γκολ! Υπάρχει καλύτερο πράγμα από το να σε βλέπουμε να ρεϊτζάρεις. Αυτό ρε φίλε. Ξέρω που μένουν. Ε, Τους βρω. Έχω αλβενάξει αδέρφια. Εντάξει. Λοιπόν, φωνάξω Πούτιν. Κάτσε. Όχι, μην το φάμε, Όχι, δεν ρε πειράζει. φίλε. Οπό. Θα μας παίξουν μπαλίτσα. Πω. Έχω hyper, μπορεί να το χρησιμοποιήσω. Ω, δεν το έχουμε. Δεν γίνεται να πέφτεις. Never back down. Κάποιες φορές οι αντίπαλοι είναι ό,τι καλύτερο και κάποιες φορές δεν ξέρουν να παίζουν. Στείλει ένα μακριά. Κάνε Θέλουν ulti. να παίζουν. Κάνε ulti. Τη στέλνω μακριά. Τρέξε. Γκολ, λες. Α. Όχι. Δεν πήρε. Γενικά στο Brawl Hockey μπορείς με πολλούς τρόπους να βάλεις γκολ. Μπορείς να το στείλεις, ξέρω εγώ, από πολύ μακριά. Έχουμε πέτυχε από 50 μέτρα. Όχι. Έλα, δεν το έχουμε. Μόνο αν έχουμε ulti μπορούμε. Έλα, έχει κάποιος ulti. Όχι. Μόλις τη χάλασα. Α, ωραία. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Τώρα θα αλλάξω παίκτη. Θα βάλω στου, μιας και που μου λένε super στου. Εγώ γιατί να μην βάλω Μπίμπι. Γιατί με την Μπίμπι πριν κερδίσαμε. Αλλά λέτε να πάρω κανένα skin. Γιατί να μην πάρεις. Αυτό το ζόμπι. Είναι και ωραίο, αλλά είναι και φθηνό. Όντως. Μπορώ να το πάρω. Για να δούμε, θα το πάρει. 3, 2, 1. Γιατί να μην το πάρω. Και. Boom. Cold moment. Α, και οι δύο ζομπάκια είμαστε, ρε. Και οι δύο από το Halloween event είναι. Όντως. Όχι, ρε, ο Στου δεν είναι από το Halloween. Ο Στου είναι από το Σέρκος. Ναι, δεν πειράζει. Έχει Από το πίσω. που βγήκε ο Τσέστερ. Έχει ένα πίσω σκελέτο, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, μωρέ. Έλα. Να είναι κακή αντίπαλη. Ναι, έλα, το έχουμε. Πάμε, το έχουμε. Μόνο ο Χάνκ μας το χαλάει λίγο. Δεν νομίζω πως θα χάσω. 7 Το ξέρω, αλλά μας το χαλάει λίγο, Φρανκ. Πάμε, Πάλι έλα, βάλ' triple το. kill Μπράβο, ρε, και Ιάπρονα. γκολ. Πάω γκολ δεν να τον φάνει. Μπράβο. Πάμε, ulti. Το Σκοτώνω, κόμπο πάμε. μου, μπράβο μου, βάζω Έλα. γκολ. Ξέρω εγώ. Είναι λίγο toxic. Έλα. Λίγο. Μη Γιατί να μην γίνει. Ναι, γενικά είχαμε ένα μικρό πρόβλημα σύνθεσης, δεν πειράζει από ό,τι βλέπετε εδώ. Δεν έχουμε και το καλύτερο ίντερνετ στην Ελλάδα. Anyways, Γκολ! πάμε, βάλαμε Κερδίσαμε. τον γκολ και νικήσαμε. Με το τρελό μου κόμπο. 5 kills, 0 deaths. Star player κιόλας. Και 22 τάιερ των Στου. Πάμε λίγο. Έκανα και ένα quest. 500 tokens. Λοιπόν, επειδή πιστεύω το βίντεο έχει βγει πάρα πολύ μεγάλο, αυτό ήταν, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να είστε όλοι καλά και αντίο, Γεια. bye.